Υπάρχουν τώρα τοπία και άνθρωποι από την έρημο, τον Ήλο, το Σινά, την Κάνα, την Κύπρο, την Ηπειρωτική και την Νησιωτική Ελλάδα. Το Μορφωτικό Ίδρυμα Εθνικής Τραπέζης παρουσίασε την έκθεση Δημήτρης Παπαδήμος, ταξιδιώτης φωτογράφος, στο Μέγαρο Εϊνάρδου. Πρόκειται για την πρώτη αναδρομική έκθεση του σπουδαίου φωτογράφου, η οποία δίνει μια εικόνα του έργου του από τα πρώτα χρόνια της ενασχόλησής του με τη φωτογραφία στην Αίγυπτο, την περίοδο του πολέμου, μέχρι και το 1980. Ο Δημήτρης ο Παπαδήμος γεννήθηκε στο Κάιρο το 1918. Ο πατέρας του ήταν από την Τζαγκαράδα και η μητέρα του από την Ήμβρο. Πάντα τον ενδιάφερε η φωτογραφία και ήταν λάτρης των φωτογράφων, μεγάλων φωτογράφων της εποχής του. Ο Παπαδήμος ανοίξει εκείνη την υπέροχη γενιά, οι γενιές μάλλον, Ελλήνων Αιγυπτιωτών, οι οποίοι, όπως ξέρετε, διακρίθηκαν σε όλες τις τέχνες, στα γράμματα. Άρχισε να ασχολείται συστηματικά με τη φωτογραφία μέσα στον πόλεμο, γύρω στο 1943, όταν αναλαμβάνει να εργαστεί ως πολεμικός ανταποκριτής για τον συμμαχικό στρατό στη Μέση Ανατολή. Η αρχή του Υπουργείου Τύπου ήταν ότι μετά που διαλέγανε τις φωτογραφίες που θέλουν να κρατήσουν, τις υπόλοιπες φωτογραφίες και μαζί με τα νεγκατίβ τα καταστρέφανε. Ο πατέρας μου είχε από μόνος του λοιπόν, έπαιρνε 1-2 φωτογραφίες από αυτές που ήταν προς καταστροφή, τις οποίες αυθόρμητα τις έπαιρνε και από αυτόν τον τρόπο δημιουργήθηκε το αρχείο του, αυτό το αρχείο του πολέμου, το οποίο εάν δεν είχε κάνει αυτό το πράγμα, ίσως να μην υπήρχε σήμερα. Μετά από την περίοδο του πολέμου γίνεται πια κανονικός φωτογράφος, επαγγελματίας, και παρακολουθεί τον κόσμο που αγαπάει, ξεκινώντας από την Αίγυπτο. Με μια ματιά που δεν έχει, κατά τη γνώμη μου, τον τυπικό οριενταλισμό, ας πούμε, του Ευρωπαίου, ο οποίος βλέπει τον εξωτικό, ας το πούμε έτσι, Ανατολίτη ή Μουσουλμάνο. Οι φωτογραφίες του πάντα είχαν σχέση με τον άνθρωπο, δηλαδή βρισκόταν σε ένα μέρος, έβλεπε ένα τοπίο το οποίο του άρεσε και το αποθανάτησε τη στιγμή εκείνη. Ο Παπαδήμος θα ταξιδέψει αρκετά, θα πάει στην Κάνα, θα φωτογραφίσει και εκεί, θα πάει στη Μέση Ανατολή, σε άλλους τόπους, θα φωτογραφίσει και εκεί για να καταλήξει στην Ελλάδα, όπου φωτογραφίζει συστηματικά όλους τους τόπους της Ελλάδας του 50 και του 60. Η φωτογραφία για αυτόν ήταν το παν, δηλαδή δεν γεννόταν ποτέ να βγει έξω από το σπίτι χωρίς να πάρει τη μηχανή του μαζί. Ποτέ, ας πούμε, δεν χρησιμοποιούσε τα φωτόμετρα, αποθανάτιζε αυτό το οποίο έβλεπε εκείνη τη στιγμή. Θα δείτε ότι ενώ υπάρχει ματιά καλλιτεχνική, δεν είναι η ματιά αυτή ούτε στημένη, ούτε προσποιητή. Υπάρχει μια απλότητα και από την άλλη μια καταπληκτικά γεωμετρημένη ματιά, το πώς δηλαδή καδράρει τα θέματα του, που τον αναδεικνύει, ας πούμε, κατά τη γνώμη μας, σε σημαντικό φωτογράφο. Αλλά το στοιχείο της ανθρωπιάς είναι αυτό που συγκινεί. Τέλος και για σήμερα από το Σημείο Art. Ραντεβού ξανά από εβδομάδα, την ίδια ώρα, μετά το Δελτίο των 6. Από όλους εμάς εδώ καλό, ξεκούραστο Σαββατοκύριακο και προσοχή στις κακοτεχνίες.